Γεια σας. Είμαι ο Θανάσης Ψαλίδης, τεχνολόγος γεωπόνος και παραγωγός ακτινιδίων από την περιοχή της Νέας Εφέσου νομού Πιερίας. Βρισκόμαστε σε έναν ακτινιδεώνα σήμερα 1 Σεπτεμβρίου 2017, στον οποίο έχουν εφαρμοστεί 4 επεμβάσεις με ενεργούς μικροοργανισμούς υπομορφή ριζοποτίσματος, με το δίκτυο δηλαδή, με την άρδευση, και ήρθαμε σήμερα να ελέγξουμε την παρουσία γεωσκολίκων στο έδαφος. Ως γνωστόν, οι γεωσκόλικες είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να έχει ένα έδαφος και είναι ένας δείκτης γονιμότητας του εδάφους. Όταν υπάρχουν πάρα πολλοί γεωσκόλικες, σημαίνει ότι το έδαφος έχει αποκτήσει μια πολύ καλή γονιμότητα. Όταν δεν υπάρχουν, το έδαφος ερημοποιείται, με αποτέλεσμα να μην παράγουν και τα φυτά τα αναμενόμενα. Για να δούμε σήμερα τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο έδαφος με την παρουσία των γεωσκολίκων, όπως είπαμε. Αναμοχλεύουμε ελαφρώς το έδαφος. Ήδη βρήκαμε τον πρώτο. Να και ένας ακόμα. Και εδώ. Και εδώ επίσης. Επίσης μπορούμε να διαπιστώσουμε την εμφάνιση και την ανάπτυξη επιφανειακών ριζών. Ελάχιστα χιλιοστά κάτω από την επιφάνεια του εδάφους. Να και ένας ακόμα. Άμα κατέβουμε λίγο πιο βαθιά, βλέπετε εδώ, να και άλλος. Και άλλος. Να και ένας ακόμα. Αυτόν το σκοτώσαμε.
Μάλιστα. Είδατε λοιπόν ότι η εφαρμογή ενεργών μικροοργανισμών στο έδαφος εμπλουτίζει το έδαφος με γεωσκόλικες και αυτό σημαίνει μια πολύ καλύτερη ανάπτυξη των φυτών, άρα και καλύτερες αποδόσεις. Τα φυτά αναπτύσσονται καλύτερα, το ριζικό σύστημα λόγω της παρουσίας αυτών των ωφέλιμων γεωσκολίκων που δημιουργούν στοές μέσα στο έδαφος, που αερίζεται καλύτερα το έδαφος, στραγγίζει καλύτερα, αναπτύσσονται καλύτερα τα ριζίδια, αναπτύσσεται καλύτερα γενικότερα το φυτό. Είναι μια πολύ καλή και βιολογική επέμβαση, τη συστήνω και όποιος θα ακολουθήσει δεν θα χάσει σίγουρα. Τα αποτελέσματα τα βλέπετε. Ευχαριστώ πολύ.